Φάνη, εσύ. Καλημέρα, Φάνη. Καλημέρα. 95,2 Athens DJ. Ο Μιχάλης Σωσόπουλος από το ραδιόφωνο. Χρόνια πολλά και τα γενέθλιά σου από τη Μαρία. Ω, ευχαριστώ. Και η άρεξε μια ματιά, το μωρό είναι στο κρεβάτι, έχει πέσει. Όχι, έχουμε σηκωθεί, έχουμε σηκωθεί. Πρόσεχε, λέει, μην πέσει το μωρό από το κρεβάτι. Πρόσεχε. Εντάξει, Φάνη. Ευχαριστώ πολύ για τις ευχές. Καλημέρα, Φάνη. Χρόνια πολλά. Να χαίρεσαι και το μόριο. Το μόριο, είπα, Παναγία. Το μωρό πήγα να πω. Αλλά να πεις και χωρίς... Το μόριο τώρα πήγα, το θύλασε. Μπράβο και. Και βεβαίως χωρίς μόριο δεν θα υπήρχε ούτε μωρό. Κάνω την δαχτυρντή. Εσύ. Τι σκυλί είναι αυτό από μέσα? Α, είναι η Τζούλια μας. Η Τζούλια. Και το άλλο μας, το μωρό. Ποια Τζούλια, ποια Τζούλια. Όταν το βαφτίζετε, ποια είχατε στο μυαλό σας? Κύριε Αλεξανδράτη. Μπράβο, αγόρι μου. Ήμουνα σίγουρος. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Ποιος είναι εκεί, παρακαλώ, ναι. Γεια σας. Ποια είστε εσείς? Η Ελισάβετ. Ελισάβετ. Πόσο χρόνο είσαι, Ελισάβετ? 33. Καλή, ακούγεσαι πολύ μικρή. Ευχαριστώ. Τι κάνεις, Ελισάβετ? Μια χαρά. Έλα, μωρέ, κάτσε εδώ δίπλα να τα πούμε. Γελάει. Το κατάλαβα ότι είναι σοβαρή γυναίκα. Για πάμε. Friends with benefits. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, πώς θα το καταλάβετε? Φίλοι και με κέρδος. Ακριβώς. Ναι. Θα καταλάβετε, κορίτσια, ναι, αν το πάει προς τα εκεί το αγόρι που έχετε απέναντί σας, ναι, όταν σας φωνάζει με το επίθετό σας. Πώς συνηθίζαμε και λέγαμε, Ένεσλι. Α, αυτό το κάναμε στο σχολείο. Αυτό. Όπως... αυτό. Ήμουν έτοιμη να το πω. Αυτό ρε, που κάναμε στο σχολείο. Ναι. Αυτό δεν. Ήξερα εγώ. Ρε, Ένεσλι, βγάλ το. Όχι, πώς θα κάνει σεξ, αφού είναι για φίλη έχει μόνο. Το έχει καταλάβει τόση ώρα. Μα γι' αυτό σου λέω ότι θέλει. Ωραία, μόνο πάμε σεξ. Α, θέλει και σεξ κιόλας. Το friends with benefits, τα benefits. Όχι, όχι, το κερατά. Μα δεν σου λέω τόση ώρα. Όχι, το κολλάμε. Όχι. Benefits. Α, και benefits. Σε εισαγωγικά. Όχι, να σε φωνάζει Ένεσλι και μετά. Ένεσλι. Βαστατήχο. Όχι. Βαστατήχο. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Μιλά για τι γυναίκε που σου αρέσουν. Κύριε Ένεσλι, πότε θα μου πάρει? Τι? Κάνα τη σέρτ, κανένα δώρο. Θα σα δώσω διάφορα στοιχεία και θα ψάξουμε να βρούμε το νησί. Παρακαλώ, καλημέρα. Ποιος? Καλημέρα, Μιχάλη. Καλημέρα, ποια είστε? Ιωάννα είμαι. Το νησί ηλεκτροδοτείται από αιωλικό πάρκο, αν σας λέει κάτι αυτό. Η χώρα έχει το ίδιο όνομα με το νησί, δηλαδή η πρωτεύουσα έχει το ίδιο όνομα με το νησί. Αν βρεθείς σε γάμο εκεί, Ιωάννα, θα σε κεράσουν ένα ποτό που φτιάχνεται από αμύγδαλο, είναι δικό τους εκεί το θέμα. Σουμάδα δηλαδή. Χαρακτηριστικό του νησιού είναι πολλά και παλιά μοναστήρια. Επίσης, σπεσιαλιτέ του νησιού είναι η ομελέτα η φρουταλιά. Η άνδρας είναι. Ναι! Μπράβο! Στη Βραζιλία η κατανάλωση μερμηγκιών δεν αποτελεί είδηση. Ωστόσο, ο σεφ Ατάλα τοποθέτησε, πρόσεξε, τα μερμήγκια ομά πάνω σε ένα βόδι. Όχι, ρε παιδιά, τα μυρμήγκια. Μην είστε βλάχοι, ρε. Να σου πω κάτι, τα αγαπώ. Τα τοποθέτησε ομά πάνω σε ένα βοδινό ταρτάρ και τα καθιέρωσε. Δεν φύγανε. Όχι, όχι. Τρώω γρήγορα το ταρτάρ σου, μη στο φάνε τα μυρμήγκια. Κλέβοντας. Τι να βάζουμε και λέω, Χριστέ μου. Γιατί δεν γυρνάτε το ραδιόφωνο αλλού? Λέγεται πως η πιο νόστιμη κρέμα γάλακτος του κόσμου είναι φτιαγμένη από προνύμφες μέλισσας. Θύμισε μου λίγο. Σκάσε να ολοκληρώσω. Σκάσε, κουκλίτσα μου, να ολοκληρώσω. Ξανά από την αρχή, σήμερα είμαι κουρασμένος. Έχω κοιμηθεί 4 ώρες, έτσι. Γιατί? Ας το διάλογο εσύ. Ας το διάλογο εσύ. Θα σε κυνηγάω. Γιατί εχθές ήρθα εδώ στις 6 το πρωί και έφυγα στις 8 το βράδυ. 14 ώρες για να δουλεύω για σας. Εντάξει πια! Οι γυναίκες αφήνουν τους άνδρες τους να τις κερατώνουν. Λέω κι εγώ τέτοια συγκίνηση. Πρόσεξέ με. Οι ειδικοί τονίζουν ότι οι γυναίκες προτιμούν να ασχολούνται με τα παιδιά, αφήνοντας τον άνδρα τους ελεύθερο να κάνει ό,τι θέλει, αφού όμως έχει ανταποκριθεί στα πατρικά του καθήκοντα. Δηλαδή, να, σου κάνει παιδί. Ποιος τα λέει, σε ποια χώρα είναι αυτό? Στην Αμερική. New York Post. Τώρα είναι μεγάλη εφημερίδα, δεν είναι τώρα εδώ πέρα η. Θα ήταν μικρή τώρα με αυτό που σου λέω. Τεράστια εφημερίδα. Να με τα συγχωρείτε. Πολλοί σύζυγοι συμφωνούν στο να κάνουν ένα ακόμα παιδί με τη γυναίκα τους με την ίδια συνέχεια και να τους επιτρέπει στη συνέχεια να συνάπτουν παράνομες σχέσεις. Δηλαδή, σου κάνω ένα παιδάκι, έχω άλλο ένα τρίχρονο μπροστά μου. Ωραία. Έτσι. Οι γυναίκες επιτρέπουν στους άνδρες τους να τις απατούν και μάλιστα. Πρόσεχε εδώ. Σε σταθερή βάση. Μπράβο! Έτσι, γιατί πάνω από όλα σταθερή. Ξέρεις ότι Παρασκευή, Σαββατοκυριακή είμαι μάλι. Ωραία. Σου λέει αυτό θα φύγει άμα εγώ τον πιέζω. Ναι, άρα. Να μου κάνει παιδί. Και άστον άρα, παιδί μου, να πούμε. Δηλαδή, εντάξει, αυτό είναι. Τι, δηλαδή. Με πνίγει το δίκιο μου. Έχει δίκιο. Έχει αυτό μη ψυχή. Έχει ψυχή. Ψυχή. Μεγάλη. Άντε, μωρέ. Καταπιεσμένη. Να μια ψυχή. Να σου πω κάτι. Αυτή η δική είναι στην Αμερική που τα λένε. Ναι, ναι, ναι. Εμείς είμαστε στην Ελλάδα. The New York
Post. The New York Post. Εγκυρότατη. Λοιπόν, εγκυρότατη. Παιδιά, αυτά γίνονται στην Αμερική. Εδώ είστε στην Ελλάδα. Γιατί, γιατί? Χαίρεστε. Γιατί είμαι απικία τη Αμερική μα. Ναι. Όπω τον βολεύει. Η Ελένη Βαΐτσου, Μιχάλη μου, δεν το πιστεύετε ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που αντιμετωπίζει στην Κύπρο. Γιατί εγώ να μάθω την. Πώ την είπαμε. Η Ελένη Βαΐτσου. Τι δυσκολίε έχει. Είναι ηθοποιό. Είναι ηθοποιό και έχει φύγει από την Αθήνα, έχει πάει στην Κύπρο. Α, ναι, μάλιστα. Και ποιε είναι, πε μα τι δυσκολίε. Δυσκολίε είναι ότι δεν μπορεί να παραγγείλει φαγητό γιατί στην Κύπρο δεν κάνουν delivery μετά τι 10 ευρώ το βράδυ. Αλήθεια, παιδιά. Ναι, αλλά μετά τι 10 ευρώ το βράδυ δεν τρώμε κουκλί, θα μου πει. Θα γίνει σαν την Αντέλ. Μορφές έκλειψαν τον ήλιο και τις καρδιές μας. Τι είναι οι μορφές? Δεν ξέρω. Α, οι μορφές είναι γκρουπ, Μιχάλη. Γκρουπ μουσικής. Α, ναι. Η Δανάη Μπούτσι. Δεν το κατάλαβα. Ξεκινάς με το άσχημο. Μου ξεκινάς πιεστικά. Και πώς είναι να τους μετρήσω? Να μην το πω. Τρία ονόματα. Η Δανάη. Τρία ονόματα θα σου πω. Πώς τη λένε, ρε? Δανάη Μπούτσι. Αυτό είναι το απόσυ. Πώς είναι στο συγκρότημα, ρε? Ας τελειώσει αυτό το πράγμα, ίδρωσα. Τρία άτομα είναι. Δανάη Μπούτσι. Ντίνα Πετρίδη. Αυτή είναι η Δανάη Μπούτσι. Ναι. Τέλεια. Σάση Τσεντούρου. Τι Σάση? Ντίνα. Όπως την έλεγα. Η Σάση Τσεντούρου, Μιχάλη μου, με το κλαρίνο τη συγκινεί. Μα και εσύ τώρα. Λοιπόν. Συγκινεί του ομογενεί. Η Ντίνα Πετρίδη, ποιο το Αϊδόνι. Ποιο συγκινεί αυτή? Πρέπει να συγκινούν κάθε μία από κάτι, από μια. Και η Δανάη Μπούτσι. Άστο, το ξέρω. Ο Κώστας Μαρτάκης δήλωσε ότι δεν ξέρει αν το Σεπτέμβριο θα επιστρέψει στην τηλεόραση. Κώστα μου, όχι, δεν θα επιστρέψει. Άλλο. Εσύ, Μιχάλη, μην με απογοητεύει. Χριστιανό. Εσύ που το ξέρει. Έχω τις πληροφορίες μου. Και Ελληνίδα τραγουδίστρια συνελήφθη στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πού να ξέρω. Γιατί? Η Κονιτοπούλου. Αλλά ποια Κονιτοπούλου? Τώρα μενάκι σε κυρά μου, πάραμε, πάραμε. Η Νάσια Κονιτοπούλου. Τη γνωστή οικογένεια. Πήγε εκεί, Μιχάλη μου, και την συνέλαβαν με το που κατέβηκε. Τι έκανε, στον Άρης έκανε φάλτσα, τι έκανε? Όχι, Χριστιανέ μου, πήγε να τραγουδήσει. Και? Αλλά πήγε να τραγουδήσει χωρίς να πάρει χρήματα. Τι εννοεί να πάρει χρήματα? Να πάρει χρήματα από το event. Δωρεάν θα πει. Δωρεάν. Charity. Charity, ναι. Έλα μου ντε που το event τη είχε διαφημιστεί και πήγε εκεί πέρα, Μιχάλη μου, το IRS. Και την έπιασαν. Και την βάλανε μέσα. Τη λένε, κυρία μου, εδώ πέρα έχει διαφημιστεί. Πού είναι τα λεφτά? Κατά λάθος έγιναν όλα και μπήκε μέσα. Ένας άλλος κόσμος, σωστά πλασμένος, σωστά φτιαγμένος. Εδώ τι. Καταρχήν εδώ πέρα τον αφήνω μπράβο να πάει μπροστά. Τι πήγα από εδώ, δεν έγινε το, αν δεν μπορεί. Τη ζητήθηκε, λέει, να υπογράψει φερτοδό. Την κατάθεσή τη και τη πίνακε δαχτυλικά αποτύπωματα. Έλε, ούτε τσάμπα δεν μπορεί. Την έκλεισαν στα κρατητήρια κανονικά. 20 ώρες. Ρεσί. Ναι, παιδιά, τι πέρασε. Και γύρισε πίσω. Καλά, και αυτή πήγε στην Αμερική τσάμπα. Θέλω να με πιέσει ψυχολογικά για να το πιστέψω. Αυτός είναι ο χάρτης με τους πιο πρικισμένους άντρες. Γιατί ανανεώνονται αυτά. Εντάξει, σε καλή θέση. Έχετε τέτοιο θέμα και δεν το έχουμε πει από τις 8. Σε καλή θέση είστε, πρέπει να σου πω. Τι να κάνω, αρχίζω και συμμετέχω. Λοιπόν, πρώτη είναι οι Ούγγροι. Άντε ρε, Ούγγροι. Άντε ρε με τους Ούγγροι. Πρώτη είναι οι Ούγγροι. Έλα μόνο το οι Ούγγροι τώρα. Με 17,52. Τι το 17,52? Σε στήση. Τι το 17,52, κιλά? Όχι, βρε Μιχάλη. Εκατοστά. Ακολουθούν μετά από το Κονγκό με 14,73. Είδες που φαγώνεστε? Α, να πάμε στο Κονγκό. Είδες, τι γίνεται? Πόσο λέει, να τα ακούσω. 14,73. Σιγά. Τι σιγά, βρε Μιχάλη? Σιγά, αγγλίσα μου. Και στην τέταρτη θέση. Ναι. Είστε εσύ. Δεν χειροκροτάω. Με πόσο? 13,97. Αυτού του λίθιου μετρήσανε. Να σου πω. Έλα, έλα. Πριν ξεκινήσω, να σου πω, Μιχάλη μου, ότι άλλο ένας προσεχώρησε στο διαγωνισμό. Τι εννοείς? Σε αυτόν που κάνουμε εμείς εδώ. Η Κατερίνα Ζαρίφη. Δεν καταλαβαίνω. Τραγουδάει και αυτή. Μπράβο. Κάθε μέρα στην εκπομπή της. Δεν θέλουν να μας αντιγράψουν. Θέλουν να δυνατήσουν και να είναι λεπτοί σαν και εμάς όλοι αυτοί. Αλλά δεν μπορούμε. Και αυτό το κάνουν. Δεν το κάνουν για να μας αντιγράψουν. Αυτοί είναι όλοι λεπτοί, όλοι εκεί μέσα. Είναι όλοι στη λάτη. Εμείς είμαστε εδώ να πούμε. Εδώ να πατάω, εδώ να φύγω. Έτσι. Λοιπόν, σου λέει. Να, από εκεί αδυνατίζουν. Δεν πειράζει. Μωρό μου. Γιατί έχει το τρέμουλο κάτω από τη σαγωνιά? Γιατί? Εγώ φταίω. Έχει χίλια σαν κεράωση. Αγγελικά μάτια. Ζαχαρίτσα πως πετάς. Ζαχαρούλα πως πετάς. Ζάχαρη, ζάχαρη, ζάχαρη. Αλήθεια πως πετάς. Βρε ζαχαρίτσα πως πετάς.
Ξεχάστηκα, μπορώ να πάω μέχρι τις 10 και να μάθω αν η ζαχαρίτσα πέταξε ή όχι. Ρόμπιν Σουλς Σούγκερ. Βεβαίως. Μπράβο. Ναι, αγαπητοί. Κάθε πρωί, 7 με 10, καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη. Στον 95,2 Athens DJ.